Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί είναι πολύ βοηθητικό. Απέραντα ευγνώμων για την αγάπη σας που μου εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους και βεβαίως σας την ανταποδίδω με κάθε τρόπο που μπορώ κι εγώ και να ξέρετε ότι μου δίνετε πολύ μεγάλη δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας πολλές φορές τη μέρα. Αυτά τώρα, δεν θα πω άλλα. Λοιπόν, θα πω κι άλλα. Θα πω ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε τη δική του την ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Πολύ ωραίο θέμα, μην μου πείτε δεν είναι. Κάτι καλύτερο έρχεται στη ζωή σου. Και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας ανεξαιρέτως και σε όλο τον κόσμο και για όλο τον κόσμο το εύχομαι. Κάτι καλύτερο να έρθει στις ζωές όλων μας. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε. Πράσινο φθορίτη. Συγγνώμη, ναι, κόλλησα. Αμέθιστος. Οκ, το βρήκαμε. Και ροζ χαλαζίας. Λοιπόν. Πάμε να ξεκινήσουμε αγαπημένες και αγαπημένοι εδώ που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα. Να δούμε τι είναι αυτό το καλύτερο ή τα καλύτερα, ακόμα καλύτερα που έρχονται στη ζωή σου. Λοιπόν, ναι, οκ, θέλω να ξεκινήσω βέβαια με μεγάλη αρκάνα. Εντάξει, θα έχω έτοιμες εδώ τις καρτούλες για να συνεχίσω. Πάμε να δούμε. Πολύ ζωηρές οι κάρτες σας, παιδιά, δεν κρατιούνται με τίποτα, Το βλέπετε εδώ, αυτό το άρμα, το οποίο ειλικρινά σας λέω, είναι μία από τις πιο δυνατές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Είναι η κάρτα η οποία σας λέει ότι μπορείτε να πετύχετε ό,τι κι αν θέλετε. Αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές που βέβαια αυτό είναι το πάρα πολύ δύσκολο. Εντάξει, το καταλαβαίνω απόλυτα, αλλά δεν ξέρω αν θα ευχαριστιόμασταν την επιτυχία η οποία έρχεται έτσι. Μετά ίσως όλα είναι αδιάφορα. Όταν έχουμε καταβάλει κόπο όμως και πολλή προσπάθεια προκειμένου να πετύχουμε ένα στόχο μας, τότε πραγματικά όταν τον πετυχαίνουμε η χαρά, ο ενθουσιασμός, η υπερηφάνεια είναι στο μέγιστο βαθμό. Και φυσικά, εντάξει, γενικό άνοιγμα είναι, δεν μπορεί να ισχύει για όλους σας το ίδιο πράγμα. Κάποιοι μπορεί έτσι να έχετε υπερβολικό συναίσθημα, το οποίο να νιώθετε ότι δεν μπορείτε να το ελέγξετε. Και η κάρτα σας λέει να βάλετε και λίγο τη λογική σας, λίγο να δείτε τα πράγματα από μια διαφορετική σκοπιά, να μην σπαταλάτε την ενέργειά σας εκεί που δεν πρέπει κλπ. Εγώ θέλω να μείνουμε στην επιτυχία γιατί είναι μια κάρτα νίκης και θριάμβου και επιτυχίας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, δεν θυμάμαι αν το είπα, είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Και βεβαίως μπορεί να δηλώνει για κάποιους και μετακόμιση και ένα πολύ μακρινό ταξίδι και αγορά αυτοκινήτου. Φέρνει πάρα πολλά αυτή η κάρτα, έτσι όπως και κάθε κάρτα στην Ταρό, δεν έχει μία ερμηνεία ποτέ αλίμονο. Λοιπόν, κάρτα βάσης, δική σας κάρτα. Έχει εμφανιστεί ένας καινούριος έρωτας στη ζωή σας. Τι ωραία. Οπλιστείτε με υπομονή, διότι έτσι όπως εμφανίστηκε μια πάρα πολύ ωραία κάρτα και μια
πολύ τρυφερή καρτούλα, αλλά είναι ακόλουθος και είναι ανώριμος ο καημενούλης. Η κάρτα έχει ταυτιστεί και με τον εφηβικό έρωτα, άρα έχει πολλά σκαμπανεβάσματα, γι' αυτό σας είπα υπομονή. Αν είναι πραγματικά κάτι καινούριο, σίγουρα χρειάζεται το χρόνο του. Όλα χρειάζονται το χρόνο τους, δεν είναι τόσο απλά. Παιδιά, εκεί που είχαμε ένα υπέροχο άνοιγμα, έτσι, υπέροχο, τρυφερό, ευαίσθητο εδώ κλπ. Ξαφνικά δεν ξέρω τι έγινε, στη ζωή κάποιον από εσάς υπάρχει ή υπήρχε, καλύτερα να πω, κάποιος άνθρωπος έτσι, ο οποίος ήταν πάρα πολύ χειριστικός. Σας έκανε να πονέσετε πάρα πολύ, μπορεί να είναι και μία σχέση εξ αποστάσεως, εντωμεταξύ δεύτερη φορά ανοίγουμε την ίδια κάρτα στο άνοιγμά σας. Ή μία σχέση εξ αποστάσεως ή μία σχέση που εν πάση περιπτώσει μπορεί να είστε το τρίτο πρόσωπο εσείς ή η άλλη πλευρά να είναι το τρίτο πρόσωπο. Πολύ μπερδεμένη ιστορία, πολύ μπερδεμένη ιστορία. Συναίσθημα υπάρχει, μεν, δεν ξέρω μήπως είναι από τη δική σας την πλευρά μόνο. Και από την άλλη πλευρά η αλήθεια είναι ότι ο άνθρωπος αυτός έχει ένα πολύ πολύ βαρύ φορτίο, βαρύ και ασήκωτο. Και μπορεί, εντάξει, πέραν του χειριστικού, μπορεί να δυσκολεύεται, να μην κατάφερε, να το πω καλύτερα, να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση. Δυστυχώς, τι γίνεται, οι άνθρωποι πολλές φορές πάνω στον ενθουσιασμό μας, και ειδικά όταν ερωτευόμαστε, έτσι, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Δεν μετράμε, δεν ζυγίζουμε, να δούμε, εγώ μπορώ να τα βγάλω πέρα. Και εκεί αρχίζουν τα μπερδέματα, όταν δεν είναι ξεκάθαρες οι καταστάσεις, για αυτά μιλάω. Για να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Πολύ συναίσθημα, παιδιά, υπάρχει το συναίσθημα, έτσι δεν... Και φαίνεται ότι κάτι καλό έχετε να περιμένετε και συνάντηση έχετε να περιμένετε, έτσι, κάπου έξω θα βρεθείτε, μπορεί να είναι και τυχαία συνάντηση, παιδιά, με αυτόν τον άνθρωπο. Πάντως είναι κάποιος που τον γνωρίζετε, σίγουρα, έτσι, άρα δεν τίθεται θέμα εδώ, σίγουρα τον γνωρίζετε. Και έχουμε 2 φορές το ζώδιο του καρκίνου. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάποιο άλλο ζώδιο. Φαίνεται ότι καθαρίζει το τοπίο ανάμεσά σας, φαίνεται ότι τα σύννεφα θα φύγουν και θα ξαναβγεί ο ήλιος, τι ωραίο, τι αισιόδοξο. Παιδιά, δεν το πιστεύω, αυτό είναι σκάνδαλο σήμερα. 3 φορές βγήκε το άρμα, εμφανίστηκε το άρμα στο άνοιγμά σας. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι σας περιμένει, δεν υπάρχει περίπτωση, το έχουμε εξαντλήσει όλο, έτσι. Μία πολύ μεγάλη επιτυχία σας περιμένει, δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν δηλαδή. Εντάξει, δεν ξέρω αν έχει συμβεί αυτό άλλη φορά. 3 φορές η ίδια κάρτα, μεγάλη αρκάνα, εντάξει, τα μηνύματα είναι πάρα πολύ δυνατά. Λοιπόν, και 2 φορές, παιδιά, το άνοιγμά σας πραγματικά έχει διπλές κάρτες και τριπλές κάρτες. Όταν ανοίγουμε διπλές και τριπλές κάρτες, ενισχύεται η ερμηνεία. Θέλω άλλη μία καρτούλα, διευκρινιστική σε αυτήν εδώ. Για να δούμε, γιατί... κάπου χάλασε η ιστορία. Οκ. Χάλασε και έφτιαξε. Λοιπόν, πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα το άνοιγμά σας και το αστέρι εδώ. Έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου. 3 φορές το ζώδιο του καρκίνου. Νερό, πολύ νερό, παιδιά, έχουμε. Και λιγότερο αέρα. Λοιπόν, μία δύσκολη υπόθεση είναι. Αναμφίβολα αυτή η αισθηματική ιστορία είναι μια πολύ δύσκολη ιστορία, όμως υπάρχει ελπίδα.
Υπάρχει ελπίδα. Εκεί δηλαδή που υπάρχει πόνος, που υπάρχει προδοσία, που υπάρχει απογοήτευση, που μπορεί κάποιος από τους δυο σας ή και οι δυο σας να νιώθετε ότι έχετε πιάσει πάτο, ότι δεν έχει πιο κάτω από εκεί, εκεί κάτι θα γίνεται και θα παίρνετε μία ανάσα. Προς το παρόν δεν μπορώ να σας πω κάτι παραπάνω, ίσως το δούμε την εξέλιξη σε ένα επόμενο άνοιγμα. Το σίγουρο είναι ότι βλέπω πως έχετε κάτι θετικό να περιμένετε, έτσι, θα παίρνετε αυτή την ανάσα και δεν θα είσαστε διαρκώς μέσα στον πόνο και την πικρία και την απογοήτευση. Θα κλείσουν κάποια κεφάλαια, έχουμε 3 δεκάρια, 4 συνολικά, αλλά τα 2 είναι ίδια στο δικό σας το άνοιγμα, που σημαίνει θα ολοκληρωθούν κάποιοι δύσκολοι κύκλοι ζωής, για να μπορέσει να ανοίξει μπροστά κάτι καλύτερο. Τώρα, αυτό που θέλω να σας πω και είναι για μένα το πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει να κάνει μόνο με εσάς, πιστεύω ότι από τη στιγμή που ανοίξαμε κάρτα βάσης το άρμα και το είδαμε στο άνοιγμά σας 3 φορές, πιστεύω ότι σας περιμένει μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στη ζωή σας. Το σημαντικό είναι να θυμάστε ότι για να πετύχετε όποιον στόχο έχετε βάλει, πρέπει να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Με λίγα λόγια, να έχετε πειθαρχία και να βάλετε το κεφάλι κάτω, να δουλέψετε πάρα πολύ σκληρά για να πετύχετε αυτό σας το στόχο. Είναι ο μόνος τρόπος. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να μην ακούτε κανέναν απολύτως τι σας λέει από γύρω-γύρω. Κανέναν όμως. Γιατί υπάρχει περίπτωση, έτσι, εσείς να θέλετε να κάνετε κάτι και οι άλλοι να σας λένε δεν θα το πετύχεις και δεν είναι αυτό και δεν είναι η στιγμή και 1000 μύρια. Να θυμάστε ότι ο καθένας βγάζει τους δικούς του φόβους, τις δικές του αγωνίες και τις δικές του ανασφάλειες. Εσείς λοιπόν θα ακούτε μόνο το μέσα σας το λέει εδώ και η κάρτα που ανοίξαμε της Σελήνης, θα ακούτε το ένστικτό σας, θα το εμπιστεύεστε απόλυτα και με βάση αυτό θα προχωράτε. Και είπαμε, στρατιωτικές αρετές αδιαπραγμάτευτο. Λοιπόν, έχετε να περιμένετε πολύ σημαντικά και φυσικά εννοείται ότι το να πετύχουμε ένα στόχο μας και ένα σκοπό μας στη ζωή είναι κάτι πολύ καλύτερο που έρχεται, δεν το συζητώ καθόλου, είναι καταπληκτικό και καθώς επίσης όσον αφορά και τα αισθηματικά σας είπα ότι πιστεύω ότι μπορεί αυτή τη στιγμή να το βιώνετε πάρα πολύ δύσκολα, με πόνο κλπ. Όμως ανοίγει έτσι μία χτίδα φωτός. Υπάρχει φως στο τούνελ. Οπότε και αυτό και εκεί και στα αισθηματικά σας φαίνεται ότι κάτι θα καλυτερεύσει και κάτι θα διορθωθεί και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Εννοείται πάντα με πολύ πολύ αγάπη. Τα καλύτερα σας εύχομαι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιο είναι αυτό το καλύτερο που έρχεται στη ζωή σου ή ακόμα καλύτερα τα καλύτερα. Για να δούμε. Έτοιμες οι καρτούλες μας, αλλά ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα, το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό το άνοιγμα. Πάντα όταν κάνω ένα άνοιγμα για εσάς προσωπικά το θεωρώ πολύ πολύ σημαντικό. Σελήνη, εδώ θέλω μεγάλη προσοχή, αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί η Σελήνη όταν εμφανίζεται, ακριβώς επειδή στο νυχτερινό τοπίο δεν μπορούμε να δούμε καθαρά. Υπάρχουν σκιές και παραμορφώσεις. Σας λέει λοιπόν η κάρτα να είστε πολύ προσεκτικοί ποιον εμπιστεύεστε και τι πιστεύετε, γιατί η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα.
Εκτός από αυτό, έτσι που πρέπει να ακούτε πάρα πολύ το ένστικτό σας, γιατί είναι μια κάρτα που μιλά για πολύ δυνατό ένστικτο και πρέπει να το ακούτε στο έπακρο. Μιλά και για μια φάση ζωής που μπορεί να νιώθετε μια αναστάτωση, μια δυσκολία, γιατί σε κάθε περίπτωση η σελήνη δεν έχει σταθερότητα, έχει φάσεις. Και ακριβώς αυτό δηλώνει και όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα. Καθώς επίσης έτσι υπάρχει περίπτωση κάποιοι από εσάς να νιώθετε κάποιες πληγές να έχουν έρθει στην επιφάνεια. Αυτό βέβαια ο καθένας από εσάς θα το διαχειριστεί με το δικό του τρόπο, όποιον νομίζει ότι είναι ο πιο σωστός για αυτόν. Και κάτι ακόμα σημαντικό που λέει αυτή η κάρτα είναι ότι ίσως για να μπορέσει να έρθει το καλύτερο στη ζωή σας, πρέπει να αντιμετωπίσετε τους φόβους σας. Είναι κάτι που όλοι βεβαίως, οι φόβοι μας είναι οι αλυσίδες της ζωής μας, που μας κρατάνε εκεί αλυσοδεμένους και μας τραβάνε και πίσω κλπ. Όταν όμως βρίσκουμε τη δύναμη και μπορούμε να σπάμε αυτές τις αλυσίδες του φόβου, πραγματικά απελευθερωνόμαστε. Λοιπόν, για κάποιους από εσάς έχει έρθει αυτή η πολύ σημαντική στιγμή στη ζωή σας και πρέπει να δείτε πώς θα μπορέσετε να απαλλαγείτε από τους φόβους και από οτιδήποτε είναι που σας κάνει να είστε ανήσυχοι, δυσαρεστημένοι ή οτιδήποτε άλλο. Κάτι περιμένετε από μία αισθηματική ιστορία, από μία έτσι σχέση που πιθανότατα να είχατε, που έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, έχετε πονέσει πάρα πολύ, αρνείστε όμως πεισματικά να αποδεσμευτείτε από αυτή την ιστορία. Η επιθυμία σας είναι να έχετε επανασύνδεση και να έχετε ένα καινούριο ξεκίνημα με τον άνθρωπο αυτόν που παρόλο που σας πλήγωσε, σας πόνεσε, το συναίσθημά σας είναι εκεί, παραμένει και επιμένει. Για να δούμε παιδιά τι θα γίνει. Θέλω διευκρίνηση εδώ. Ανοίξαμε και επανασύνδεση και καινούριο ξεκίνημα. Οπότε θέλω να δω τι γίνεται εδώ. Διευκρίνηση λοιπόν, θα γίνει αυτό το καινούριο ξεκίνημα, ναι ή όχι. Εντάξει, όταν οι κάρτες δεν θέλουν να απαντήσουν, δεν απαντούν, ό,τι και να κάνω. Λοιπόν, δεν μας απαντά. Δεν είναι ούτε ναι ούτε όχι. Είναι η προσπάθεια να βρεθούν ισορροπίες. Που προφανώς και αυτή δική σας είναι η προσπάθεια. Προσπαθείτε να βρείτε τις ισορροπίες σας μετά από κάτι δύσκολο, πολύ δύσκολο που έχετε βιώσει. Σε αυτή την υπόθεση και μπορεί να εμπιστευτήκατε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ήταν έντιμος. Το καινούριο ξεκίνημα πάντως στο άνοιγμά σας πάει και έρχεται και οι αλλαγές παιδιά. Έχετε να βιώσετε πολύ μεγάλες αλλαγές και σημαντικές αλλαγές. Εκεί που αυτή τη στιγμή η ζωή σας μπορεί να μοιάζει σαν να μην κινείται τίποτα, θα είναι σαν να πάρει μπρος, σαν να αρχίσουν να κινούνται πράγματα. Έχω εδώ τη Βασίλισσα των Ράβδων, που μπορεί να είστε κι εσείς βεβαίως, έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο του Κρυού, αλλά μπορεί να δηλώνει και κατάσταση, έτσι. Και σίγουρα δείχνει, τα μπαστούνια πάντα έχουν ταχύτητα. Δεν έχουν καμία σχέση, ας πούμε, με τα πεντάκτηνα. Ανεβαίνουν οι ταχύτητες στη ζωή σας, αλλάζουν πράγματα και φαίνεται ένα καινούριο ξεκίνημα. Θέλω όμως πολλές διευκρινήσεις για να μπορέσω και εγώ να σας δώσω μια πιο ξεκάθαρη εικόνα. Διλήμματα, λέτε να επιστρέψει πίσω αυτός ο άνθρωπος που σας πλήγωσε και σας πόνεσε και τελικά να γίνει η επανασύνδεση. Γιατί όχι. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Ίσως είναι ένας πολύ καταπιεσμένος άνθρωπος ή εσείς είστε πολύ καταπιεσμένοι. Δηλαδή δεν λέτε την αλήθεια σας.
Την κρατάτε μέσα σας θαμμένη. Δεν εκφράζεστε, δεν δείχνετε τον αληθινό σας σε αυτό. Και αυτό σίγουρα είναι κάτι που δεν είναι θετικό για εσάς. Γιατί πόσο μπορούμε να το κάνουμε αυτό, πόσο μπορούμε να πνίγουμε μέσα μας το συναίσθημά μας, ό,τι νιώθουμε, ό,τι είμαστε, πόσο μπορούμε να τα πνίγουμε όλα αυτά. Είναι κάτι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, τώρα, ενώ υπάρχει πρόθεση και μπορεί να σας στείλει ένα μήνυμα, έτσι, να σας πάρει τηλέφωνο, μπορεί να συναντηθείτε κλπ. Τα προβλήματα δεν έχουν εκλείψει όμως. Εύχομαι και ελπίζω τώρα να έχουμε λίγο πιο ευχάριστα πράγματα εδώ, να μας πούν οι καρτούλες μας, οι τελευταίες που θα ανοίξω. Γιατί είπαμε, το άνοιγμα είναι για κάτι καλύτερο που έρχεται στη ζωή σου. Λοιπόν, τις αγαπώ πάρα πολύ τις καρτούλες μου, όλες τις καρτούλες μου, γιατί έχουμε μία πίστευτη σύνδεση, έτσι. Το είπα και έγινε. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, μεγαλειώδης κάρτα, έχουμε λίγο καιρό να τη δούμε, μας έκανε την τιμή και τη χαρά να τη δούμε όμως, εμφανίστηκε στο άνοιγμά σας, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί και μάλιστα δεν πρόκειται να ανοίξω άλλη κάρτα, δεν το χαλάω, δεν χαλάω αυτή την κάρτα με τίποτα, μα με τίποτα όμως. Λοιπόν, φαίνεται ότι τελικά θα καταφέρετε, θα ξεπεράσετε κάθε εμπόδιο, κάθε δυσκολία που υπάρχει, έτσι, σε αυτή τη σχέση, παρόλο που κάποιες στιγμές μπορεί να νιώθετε σαν να ανεβαίνετε ένα βουνό και αυτό το βουνό να μην έχει τέλος. Εμπόδια, καθυστερήσεις, αναποδιές, όλα αυτά. Όμως όταν έρχεται το καλό, όλα τα ξεχνάμε, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, και αυτό το πολύ πολύ καλό φαίνεται ότι έρχεται σε εσάς και θέλω, έτσι, γιατί για μένα έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, σας το λέω συχνά, και η απεικόνιση της κάθε κάρτας. Εδώ είναι σαν να έχουμε ένα συνδυασμό του άσου κούπα μαζί με τον άσο πεντάκτηνο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί ο άσος πεντάκτηνο φέρνει σταθερότητα, φέρνει ασφάλεια και σιγουριά. Είναι το χέρι που απλώνεται να προσφέρει, έτσι απεικονίζεται ο άσος πεντάκτηνο. Και ο άσος κούπα με την κούπα βέβαια πάντα. Άρα βλέπετε εδώ αυτόν τον υπέροχο συνδυασμό και πιστεύω ότι θα είστε και πάλι μαζί με τον άνθρωπο που τόσο πολύ επιθυμείτε να έχετε επανασύνδεση και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάρα πολύ ωραίο. Να το λοιπόν. Εντάξει, ο καθένας ό,τι επιθυμεί, έτσι. Αλλά το καλύτερο εμφανίστηκε στη ζωή σας. Επειδή κάνουμε γενικό άνοιγμα, να το πω και αυτό, ότι μπορεί για κάποιους να είναι κάτι καινούριο, παιδιά, που έρχεται στη ζωή σας. Δηλαδή, εάν δεν επιθυμείτε επανασύνδεση με κάποιον άνθρωπο κτλ. Και εσείς μπορεί να είδατε το άνοιγμα έτσι, για το καλύτερο που θα έρθει στη ζωή σας. Είναι πολύ πιθανόν, λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση να έρθει κάτι στη ζωή σας καινούριο, πολύ ωραίο, δεν αλλάζει τίποτα από την ερμηνεία του άσου κούπα που σας τον έδειξα και σας τον ανέλησα, και με το καλό να ορίσει. Πάρα πολύ ωραία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε το καλύτερο που έρχεται στη ζωή σου. Εννοείται ότι ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα. Απίστευτο, απίστευτο. Εσείς δεν ξέρετε γιατί είναι απίστευτο. Την άνοιξα αυτή την κάρτα στο πρώτο άνοιγμα. Λοιπόν, μέσα σε
22 κάρτες ήθελε πάλι να εμφανιστεί το άρμα. Το άρμα λοιπόν δηλώνει μία μεγάλη νίκη και επιτυχία, η οποία έρχεται αφού υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Μπορεί για κάποιους βεβαίως από εσάς να δηλώνει ότι έχετε πάρα πολύ έντονο συναίσθημα και αυτό μπορεί να σας καταβάλει για τον όποιον λόγο. Και σε αυτό το σημείο το κομμάτι, η κάρτα συμβουλεύει να σκεφτείτε λίγο και με τη λογική σας, έτσι, και να πάρετε κάποιες αποφάσεις και να μην σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας για κάτι το οποίο είναι μη αναστρέψιμο. Τώρα, εάν έχετε κάποιο σκοπό, κάποιο μεγαλεπίβολο σχέδιο, να ξέρετε ότι η κάρτα ξεκάθαρα σας λέει ότι μπορείτε να το πετύχετε, αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Πειθαρχία, παιδιά, πειθαρχία. Σκύβω το κεφάλι και δουλεύω και είμαι εκεί. Προσιλωμένη, αφοσιωμένη, όλα. Εκεί είμαι και δεν κάνω τίποτα άλλο. Και δεν ακούω και κανέναν γύρω-γύρω, επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Βεβαίως σε ένα πιο καθημερινό επίπεδο κάποιοι μπορεί να πάρετε αυτοκίνητο. Κάποιοι μπορεί να κάνετε ένα μακρινό ταξίδι. Μια χαρά είναι όλα αυτά. Για να δούμε τι κάρτα βάσης έχετε. Παιδιά, τι υπέροχη κάρτα βάσης έχετε. Αυτοκράτηρα, πάλι μεγάλη αρκάνα, και με έναν τρόπο να ξέρετε ότι η αυτοκράτηρα όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα είναι σαν να βάζει μια σφραγίδα επιτυχίας. Κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στη ζωή σας. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο. Εννοείται ότι αυτόν τον ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφος στη ζωή σας. Βεβαίως μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι η μητέρα σας η οποία σας στηρίζει, σας φροντίζει, σας νοιάζεται, σας αγαπάει. Σε κάθε περίπτωση φέρνει μία περίοδο ευημερίας σε όποιον τομέα της ζωής σας και αν αφορά, είτε στα επαγγελματικά σας είτε στα προσωπικά σας. Στα επαγγελματικά σας μπορεί να είστε πάρα πολύ δημιουργικοί, πάρα πολύ παραγωγικοί και να υπάρχει και μία γυναίκα η οποία να σας στηρίζει και να σας βοηθάει σε όλο αυτό. Στα αισθηματικά σας δείχνει μία περίοδο που πάει μπροστά το συναίσθημα και φεύγει τρέχοντας το συναίσθημα και αφήνει πίσω τη λογική, με πολύ ωραίες όμως και πολύ θετικές και ενέργειες και εξελίξεις. Και εκεί που είπα το τρέχει, μας πέταξαν οι καρτούλες έναν υπότι πεντάκτηνο, όπα, γιατί εδώ παιδιά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Τις τελευταίες μέρες και σήμερα δηλαδή συγκεκριμένα, ανοίγω συνέχεια την κάρτα της επανασύνδεσης. Τι γίνεται, επειδή έχουν απομείνει πολύ λίγες μέρες μέχρι τις 24 του μηνός να γυρίσει ο ορθόδρομος, να βρούμε την ησυχία μας, αυτός ο Ερμής. Λοιπόν, υπότις πεντάκτηνο αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Ένας άνθρωπος που σας πρόδωσε, σας πλήγωσε, μπορεί να ήταν παράλληλη σχέση ή κατ' επιλογή ενεργένης, όλα αυτά τα υπέροχα μπορεί να ισχύουν ένα για τον καθέναν σας, ας πούμε. Αλλά έχουμε εδώ την κάρτα της επανασύνδεσης, παιδιά. Όπα! Και δεν μιλάμε για μια απλή επανασύνδεση. Όταν μετά ακολουθεί αυτή η υπέροχη καρτούλα εδώ, φυσικά και δεν μιλάμε για μια απλή επανασύνδεση. Γιατί η κάρτα της επανασύνδεσης είναι ούτως ή άλλως μια παρελθοντική κάρτα. Δεν φέρνει αλλαγές, δεν φέρνει ανατροπές, ό,τι είχατε ζήσει θα το ξαναζήσετε. Αυτό μας λέει η κάρτα. Όμως εδώ με το 2 κούπα που εμφανίστηκε μετά και μιλάει για τα ιδανικά ζευγάρια, για τα πολύ ταιριαστά ζευγάρια, για το αντάμωμα της ψυχής, της καρδιάς, του μυαλού και του σώματος, για ισορροπημένες σχέσεις και αρμονικές σχέσεις. Και βεβαίως είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να υποδεικνύει την επανασύνδεση ή να δίνει πολύ μεγαλύτερη έμφαση στην ερμηνεία της κάρτας της επανασύνδεσης. Έχετε να περιμένετε πίσω έναν άνθρωπο από το παρελθόν σας, παιδιά. Μπορεί να ανήκει στο ζώδιο του Παρθένου, μας έδωσε αυτή την πληροφορία, εδώ μας δώσανε οι καρτούλες.
Και εδώ με τον τροχό της τύχης έρχεται να επιβεβαιωθεί αυτή η πολύ μεγάλη αλλαγή αυτού του ανθρώπου, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Να το και το καινούριο ξεκίνημα, δηλαδή οι ενέργειες είναι σε απόλυτη ταύτιση, παιδιά. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, ιδιαιτέρως για όσους από εσάς το επιθυμείτε φυσικά, έτσι. Μπορεί εσείς να δουλεύετε στο δημόσιο. Μπορεί η άλλη πλευρά να δουλεύει στο δημόσιο. Μπορεί να ξεκινήσετε ένα μεταπτυχιακό κάτι. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν και παιδιά. Υπάρχουν προβλήματα όμως ρε παιδιά. Υπάρχουν προβλήματα. Μια δοκιμασία, μια ασθένεια, κάτι συμβαίνει. Το οποίο αυτό ίσως να είναι και ο λόγος που χωρίσατε με αυτόν τον άνθρωπο. Τι να πω, να τα και τα φίδια, Γιατί χάλασε έτσι το άνοιγμα, ήταν υπέροχο μέχρι στιγμής. Η κυρία Λένορμαν μας τα έκανε από κούπες σήμερα. Λοιπόν, εύχομαι και ελπίζω εδώ να ανοίξει λίγο πάλι, γιατί ήταν πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμά σας. Πολύ αγάπη, τρυφερότητα, νιάξιμο, όλα πολύ ωραία ήτανε. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει μία γυναίκα ανάμεσά σας η οποία να προκαλεί προβλήματα. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Είναι λίγο περίεργη η κατάσταση. Έως πολύ περίεργη. Όμως ανοίγουμε και πολύ όμορφες καρτούλες. Πιστεύω ότι υπάρχει μία γυναίκα ανάμεσά σας, η οποία δεν είναι απαραίτητο ότι είναι σχέση, έτσι, αλίμονο. Μπορεί να είναι μητέρα. Μπορεί βεβαίως να σημαίνει εδώ ότι θα αποκαλυφθούν πράγματα. Θα γίνουν αποκαλύψεις και πράγματα τα οποία δεν τα ξέρατε ή ήταν για σας έτσι μπερδεμένα κάπως πώς. Είναι πολύ πιθανόν να ξεκαθαρίσει τώρα το τοπίο. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Για να δούμε. Λοιπόν, δεύτερη φορά ανοίγω την ίδια κάρτα στο άνοιγμά σας, από διαφορετική ταρό. Έχετε να περιμένετε μια τεράστια αλλαγή πάνω σε αυτή τη σχέση, έτσι, αναφορικά με αυτή τη σχέση. Εδώ έχει πολύ μεγάλη σημασία, θα το πω μία ακόμη φορά, η απεικόνηση. Βλέπετε πώς είναι εδώ το ζευγάρι, πώς κρατάει ο άντρας τη γυναίκα, πώς οι δύο μαζί κρατούν την υδρόγειο σφαίρα. Όλα αυτά έχουν πραγματικά πολύ μεγάλη σημασία, γιατί φαίνεται, έτσι, αφού αυτές είναι οι δύο καταληκτικές μας καρτούλες και νομίζω ότι δεν χρειαζόμαστε περαιτέρω διευκρίνηση, γιατί είναι σε ένα μεγάλο βαθμό πολύ ξεκάθαρο το αποτέλεσμα. Ότι θα γίνουν αποκαλύψεις, έχετε να περιμένετε να ακούσετε πολλά πράγματα και να μάθετε. Θα γίνουν αποκαλύψεις, η επανασύνδεση τουλάχιστον με τις καρτούλες που έχω ανοίξει είναι δεδομένη όμως, και παρόλο που ανάμεσά σας υπάρχουν εμπόδια, υπάρχουν φίδια, υπάρχουν δεν ξέρω, χίλια μύρια πράγματα υπάρχουν και μία γυναίκα που σας είπα μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας, δεν το βλέπω αισθηματικό, ερωτικό, παιδιά, έτσι. Κάτι άλλο είναι αυτή η γυναίκα. Παρόλα αυτά φαίνεται ότι θα γίνει ένα τεράστιο γύρισμα του τροχού, αυτό το γύρισμα δηλαδή που φέρνει ο τροχός της τύχης έτσι κι αλλιώς, και από κάτω που είστε αυτή τη στιγμή θα έρθετε πάνω και θα είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Επιτέλους η υπομονή σας θα ανταμειφθεί, θα πάρετε πια κι εσείς κάτι από αυτά που δώσατε με τόση αγάπη, και δεν θέλω, όταν λέω κάτι τέτοιο, δεν θέλω να το παίρνετε στραβά. Οι σχέσεις είναι δούνε και λαβίν. Δεν μπορούν να είναι μονόπλευρες, γιατί όταν είναι μονόπλευρες δεν έχουν διάρκεια στο χρόνο. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να υπάρχει και από τις δύο πλευρές αγάπη, αναγνώριση, νιάξιμο,
Και αυτό ακριβώς μας δείχνει αυτή η καρτούλα, την οποία γι' αυτό σας έδειξα από κοντά, για να έχετε και εσείς την εικόνα του αποτελέσματος. Το τι υπέροχο ζευγάρι δείχνει ότι πρόκειται να είστε. Και φυσικά σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Έτσι και 1000 φορές καλύτερα και χωρίς τα φίδια και χωρίς τα εμπόδια και χωρίς τίποτα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ φτάσαμε και στο τέλος αυτού του βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.